Το συννεφάκι της τσέπης. Μια φορά και έναν καιρό, σε μια πόλη που δεν υπήρχε σε κανένα χάρτη, ζούσε ένα αγόρι που το έλεγαν Στράτο. Ο Στράτος ήταν το είδος του παιδιού που στις τσέπες του μπορούσες να βρεις τα πάντα. Από λαστιχάκια και περίεργες πέτρες, μέχρι εισιτήρια λεωφορείου που είχαν λήξει εβδομάδες πριν. Ένα πρωί, καθώς πήγαινε στο σχολείο, ο Στράτος ένιωσε μια ξαφνική λιγούρα. Θυμόταν καλά πως χθες είχε αφήσει στην τσέπη του μισή σοκολάτα με φουντούκια. Έβαλε το χέρι του μέσα, έψαξε, ανακάτεψε, αλλά βρήκε κάτι πολύ παράξενο. Δεν ήταν κέρμα, δεν ήταν χαρτάκι, δεν ήταν ούτε η σοκολάτα. «Τι στο καλό», σκέφτηκε. Τράβηξε το χέρι του έξω και μέσα στην παλάμη του καθόταν, πιστέψτε το ή όχι, ένα μικροσκοπικό αφράτο συννεφάκι. «Παράξενο», ψιθύρισε ο Στράτος. «Δεν θυμάμαι να έβαλα ουρανό στην τσέπη μου». Το συννεφάκι ήταν λευκό σαν βαμβάκι και κάθε τόσο έκανε σαν να χασμουριόταν μετά από έναν πολύ βαρύ ύπνο πάνω σε μια βουνοκορφή. Ο Στράτος αντί να τρομάξει, το βρήκε εξαιρετικά βολικό. Το έβαλε πάλι μέσα και έτρεξε στην τάξη. Την πρώτη ώρα είχαν μαθηματικά. Η δασκάλα εξηγούσε γιατί το 7x8 κάνει 56. Όταν ο Στράτος αποφάσισε να βγάλει το συννεφάκι για να του δείξει τις ασκήσεις του. Το ακούμπησε πάνω στο θρανί δίπλα στο τετράδιο. Το συννεφάκι όμως μόλις είδε τους πολλαπλασιασμούς και τις διαιρέσεις μελαγχόλησε. Άρχισε να γκριζάρει επικίνδυνα και ξαφνικά μια μικρή κρύα σταγόνα βροχής έπεσε πάνω στο 56. Μετά άλλη μία και άλλη μία. Σε λίγα δευτερόλεπτα το τετράδιο του Στράτου έμοιαζε σαν να έχει πέσει σε πισίνα. «Στράτο», φώναξε η δασκάλα πλησιάζοντας απειλητικά, «γιατί το τετράδιό σου είναι βρεγμένο?» «Δεν φταίω εγώ, κυρία», είπε ο Στράτος με απόλυτη ειλικρίνεια. «Φταίει η τσέπη μου». Η δασκάλα τον κοίταξε αυστηρά. Αλλά το συννεφάκι δεν είχε πει την τελευταία του λέξη. Στο διάλειμμα, εκεί που όλα τα παιδιά παραπονιόντουσαν για τη ζέστη, ο Στράτος το έβγαλε κρυφά στο προαύλιο. Το συννεφάκι πήρε βαθιά ανάσα, φούσκωσε και ξαφνικά άρχισε να πέφτει χιόνι. Όχι πολύ, μη φανταστείτε θύελλα, αλλά ακριβώς όσο χρειαζόταν για να γίνει ένας έντοξος σχολικός χαμός. Τα παιδιά άρχισαν να τρέχουν, να μαζεύουν υφάντες από τα πακάκια και τις τσάντες τους και μέσα σε 2 λεπτά είχαν φτιάξει τον μικρότερο χιονάνθρωπο στον κόσμο. Η δασκάλα βγήκε στην αυλή. Κοίταξε τον ουρανό. Καθαρός. Κοίταξε τα παιδιά. Χιονισμένα. Κοίταξε το Στράτο. Ύποπτος. Αλλά πριν προλάβει να αρθρώσει λέξη, το συννεφάκι είχε ήδη κάνει βουτιά στην τσέπη του και παρίστανε το μαντίλι. Όταν επέστρεψε στο σπίτι ο Στράτος, κάθισε στο κρεβάτι του και κοίταξε την τσέπη του. «Νομίζω πως σου αρέσουν οι σκανταλιές», του είπε. Το συννεφάκι έκανε έναν απαλό ήχο σαν να γελούσε με την ψυχή του. «Γι' αυτό καλύτερα να μένεις εδώ μαζί μου». Αργότερα στο τραπέζι, όταν η μαμά τον ρώτησε το κλασικό πώς πήγε το σχολείο σήμερα, ο Στράτος σκέφτηκε το βρεγμένο τετράδιο και το μικροσκοπικό χιονάνθρωπο και είπε «Κανονικά, μόνο που έβρεχε λίγο στην αριθμητική και χιόνιζε στο διάλειμμα». Η μαμά του σταμάτησε το πιρούνι στον αέρα. Τον κοίταξε απορριμμένη, αλλά μετά χαμογέλασε. «Παιδική φαντασία», σκέφτηκε. Από εκείνη τη μέρα, ο Στράτος δεν ένιωσε ποτέ μόνος. Κάθε φορά που δεν είχε καλή διάθεση, έβαζε το χέρι στην τσέπη. Το συννεφάκι έκανε και ρίχνε λίγη βροχή για τις στεναχώριες και λίγο χιονάκι για τα παιχνίδια. Γιατί τα συννεφάκια ξέρουν κάτι που πολύ μεγάλοι ξεχνούν. Αν έχεις μια μικρή τσέπη φαντασίας, χωράει μέσα της ολόκληρος ο ουρανός. Και περισσεύει και χώρος και για λίγη σοκολάτα.
«Μαμά, πού έβαλες την μπλούζα μου?»